Hey guys, λοιπόν! Καταρχάς να πω ότι είμαι άϊπνος σε αυτό το σημείο, έτσι, γιατί το φως του πάει όπου να είναι. Μισό λεπτό. Σας είχα πει στο προηγούμενο μου βίντεο ότι θα αλλάξω το background μου και έχω εδώ πέρα το πολύ καλό μου φίλο Ντόμ. Έλα εδώ, αγόρι μου, έλα εδώ. Αυτός ο τύπ. Α, ναι, συγγνώμη. Καλησπέρα. Πες κάτι για σένα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Ντόμι που έλεγε πριν. Κάντε με follow στο Instagram. Ναι, άμα θέλετε, ό,τι θέλετε. Άντε καμίσου ρε μαλάκα! Αυτός εδώ ο τύπος έχει κάνει και τα σχέδια για τις μπλούζες μου. Και τώρα ήρθε η ώρα να μου κάνει το νέο background για το κανάλι, φίλες και φίλοι. Κάτι παλιό τελειώνει, κάτι νέο αρχίζει που λέμε και στο βίντεο μου. Δείτε το τελευταία φορά, οχ. Τέλος! Λοιπόν, και τώρα γίνεται μοντάζ και αρχίζει να φεύγουνε. Να πω κάτι στο σημείο, αυτές εδώ τις αφήσεις τις έχω αυτό το θυμάμαι τον εαυτό μου ρε φίλοι. Πάμε μαλάκα, αυτή είναι να γίνει τέλος Τι φάση συγκινείσαι? Συγκινήθηκε. Δεν ξέρω γιατί είναι αστικό. Ψυχαμανταστικό. Είναι πολύ ωραίο ρε μαλάκα. Μαλάκα, είναι όμορφο συνέστημα. Κάτω, πού είσαι? Δεν σε γιατί, αλλά καλά δεν έκανα. Τώρα εσύ πώς νιώθεις φίλε μου? Εγώ γουστάρω full, μάγκες. Και γουστάρω που μοιράζομαι τις στιγμές αυτές μαζί σας και εσείς και κλαίει. True friends, motherfuckers. Εδώ, ο Σπήλιος. Ξύπνησε, έφυγε από το σπίτι του εκεί που έτρωγε ωραία και άρεσε το μπισκούτι. Ήρθε να βάψει, ρε φίλε. Εκεί βλέπεις που βάζεις παιδί. Ήρθε να βάψει. Τι γράψει? Αφήνουμε τον Τόμο εδώ να συνεχίσει για λίγο μόνο του. Επιστρέφουμε σε λίγο. Πάμε να με κουρέψει ο Σπήλιος. Γιατί όλα γίνονται σε μία μέρα. Ω, πόσα φωτεινά είναι όλα εδώ. Fuck. There's an imposition in my mind's imagination. I hope I choke on smoke 'cause I'm smoking them out the basement. This is not rap, this is not hip hop. Just another attempt to make the voices stop. Rapping to prove nothing, just writing to say something. 'Cause I wasn't the only one who wasn't rushing to say nothing. Έχει αλλάξει όλο το background. Βρισκόμαστε σε μια περίεργη φάση γιατί παιδευόμαστε με αυτή την ιστορία από την Τετάρτη. Πέμπτη. Και έχουμε Δευτέρα. Το κάναμε, δεν μας άρεσε τελικά όπως βγήκε γιατί είχε πολύ ροζ. Ξεκάθαρα. Και αυτό είναι το σωστό. Όταν κάνεις κάτι και βλέπεις ότι δεν σ' αρέσει, θα το ξαναρχίσεις από την αρχή. Σε αυτό είναι δύσκολο στα βίντεο, αλλά ο Ντόμ είπε όχι. Μια δυσκολία θα το παρατήσουμε. Δεν έχει. Έχει τέτοια. Και το ξαναρχίσουμε από την αρχή και θα βγει γαμάτο. Λοιπόν, να σας δείξουμε λίγο το preview. Λοιπόν, όλο αυτό είναι χαρτοτενία. Και θα υπάρξουν γραμμές στον τοίχο. Και θα είναι αρκετά έτσι trippy το background κάπως. Αυτός εδώ είναι ο κύριος Νοζ, ο οποίος δεν είναι τελειωμένος. Και άμα δείτε μπορεί να, αυτό εδώ πέρα γράφει να είναι ανθρωπάκι το οποίο γράφει Νοζ. Αλλά ας μην τους δείξουμε παραπάνω να το δουν τελειωμένο. Είναι από τις 4 και η ώρα είναι 11 και 20. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 7 ώρες βάζει ταινίες ο τύπος. Μαλάκα. Shout out στο καλλιτέχνη Mido Art. Να το κάνετε follow στο Instagram. Πες λίγο που να σε κάνουν follow όντως. Και να φαίνεσαι σεξι και πιστικός για να σε κάνουν follow. Λοιπόν, έχετε ένας τύπος στις βράλες μου να τέλος πάντων κάπου. Δεν θέλω να πω πολλά για να μην καταλάβει αυτός που ποιος είναι. Αυτός που είναι. Και μου λέει πες σαν τα παιδάκια ρε, σε φάση 15 χρονών. Max ρε, και το βλέπω προχωράει ξέρω εγώ με την τσάντα ρε. Είμαι εγώ με την κλέλια. Κοιτάει πίσω, προχωράει, ξαναγυρνάει έτσι, σε φάση όμως έτσι ρε. Με κοιτάει, δεν μιλάει και είμαι εδώ σε φάση ok, πρέπει να μιλήσω εγώ γιατί ντρέπεται. Λέω γεια σου φίλε, τι λέει ρε. Μου λέει ξέρω εγώ κατευθείαν με το που το μιλάω, μου λέει τι λέει. Δεν σε απασχολήσω πολύ λέει, απλά θέλω να μου πεις ένα αστείο. Τι εννοείς? Απλά πες μου ένα αστείο λέει και φεύγω. Τι εννοείς ρε μαλάκα? Σε φάση, ναι τι είναι ρε μαλάκα. Ο κλόουν ρε. Κάτσε και άραξε κύριε, άραξε και βάψεις τον κάνεις στο background εσύ. Φίλε, δεν σε απασχολήσω πολύ, απλά ένα γράφει το μοιάζει στο κούτελ. Όμως έτσι ξεκινάει η φάση. I didn't understand the thing you said. If I didn't know better, I guess you're already dead. Mine is zombies walking around, but it ain't been a hunch. Saying stuff like, you only live once. You got one time to figure it out. One time to twist and one time to shout. One time to think and I say we start now. Sing it with me if you know what I'm talking about. Gangsters don't cry, therefore I'm Mr. Misty-eyed, therefore I'm Can you say? Πολλές αλλαγές συμβαίνουν στο κανάλι. Και γενικά μπορεί μερικές φορές οι αλλαγές, μερικές φορές μπορεί οι αλλαγές να σας φαίνονται, να σας τρομάζουν. Αλλά σίγουρα είναι προς το καλύτερο και προς την εξέλιξη όλων, τις περισσότερες φορές τουλάχιστον. Οπότε όταν σκέφτεσαι ότι έχεις μια ρουτίνα και θες να την επαναλαμβάνεις, σκέψου ότι υπάρχει και το ενδεχόμενο να κάνεις μια αλλαγή στη ζωή σου.
Και μπορεί να λες απλά έναν τοίχο, αλλά αυτός ο τοίχος όντως σημαίνει πράγματα για μένα, ρε φίλε. Σε φάση. Τον έχω αυτά τα τελευταία 2 χρόνια και με έχετε συνηθίσει με αυτό το background και το έχω φτιάξει τελείως μόνος μου και είναι απλό, αλλά είναι απλά ένα background. Μπορεί να σας φαίνεται αστείο και γελίο, αλλά παίζει ρόλο και θέλω να σας αρέσει το καινούργιο και θα σας αρέσει, πιστεύω. Δείτε λίγο στην κατάσταση βρίσκεται το σπίτι, εδώ είμαστε στο γκαράζ. Τι δεν φαίνεται, ρε. Αλλά όλες τις τρίχες έχουν μαζέψει όλο το χλούδι, ρε μαλάκα. Φαίνεται. Fuck. Εδώ ρε διάφορα. Θέλεις μπάνιο, δεν ξέρεις, Θέλω να μισό το μπάνιο. Όντως, Μαλάκα μάσκα ρε μαλάκα, τι μάσκα. Κοίτα με λίγο. Μπες για μπάνιο όπως είσαι τώρα, ρε. Εδώ, όντως. Never had a cent, now I got a bent. I ain't talking Bentleys, I'm talking a bitch. I got a bent over, she bustin' the splits. Looking up at the star, I'm telling her make a wish. Hoes come around me trying to leave rich, but I give them no shit, so they leave pissed. Fuck, I'm here to the night like Eve 6. My partner ain't gotta put the dough in the deep dish. Mic check, can you hear me? I'm loud as a symphony, smoke in my lungs, I'm a chimney. Getting in your head like epiphanies. Realize I am Prince, I keep my roll with the semi. So many repent me, pardon, resent me. They think I'm loose. Με αυτό πρώτο γιατί είχαμε πολλά θεματάκια, αλλά το καλό πράγμα αργεί να γίνει και είναι πολύ καλό και το βλέπω αυτή τη στιγμή, αλλά εσύ δεν μπορείτε να το δείτε ακόμα. Fucking όμορφο, ρε φίλε. Θες να πεις 2 λόγια? Άξιζε όλη η ταλαιπωρία. Πραγματικά άξιζε. Ωραία ταλαιπωρία, ό,τι κάνει ταλαιπωρία, ρε φίλε. Ναι, βασικά δεν ήταν ταλαιπωρία, ρε φίλε. Respect στο δημιουργό, ρε φίλε. Thank you. Πάμε κέφαλος μόνο, ρε. Αγάπη. Serious κάνουμε, παιδιά. Ελπίζω να είστε καλά. Καλώς ήρθατε στο νέο μου background. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον Ντόμ. Και εγώ φίλε μου. Να είσαι καλά, φίλε. Φίλε. Πέρα την πλάκα, respect. Ξεκινήσαμε την Πέμπτη και είχαμε κάποιες δυσκολίες. Είχαμε όντως. Δεν βγήκαμε όπως το θέλαμε, το ξανασβήσαμε από την αρχή. Μετά όμως καταλήξαμε σε αυτό το γαμάτο background, φίλε μου. Αλήθεια δεν μπορούσε να κάτσει ένα καλύτερο για μένα. Είναι ακριβώς ό,τι ήθελα. Πέρα από την πλάκα τώρα, όσοι γουστάρετε να δείτε περισσότερες βίντεos του Dom, μπορείτε να μπείτε στο Instagram, θα έχω το link στην περιγραφή. Μην το art. Κάνετε ένα follow στο Instagram, είναι το λιγότερο πράγμα που μπορείτε να κάνετε. Είναι απλά ένα follow και να το δώσετε support. Θέλω να πω κάτι. Πήραμε και ένα μήνυμα από όλο αυτό, ρε φίλε. Γίνεται πολύ μέλλον και περίεργο. Όχι, θα το περάσουμε και στα παιδιά. Αυτό, ναι. Μην το προσπαθείς πάρα πολύ. Αυτό. Μην προσπαθείς τίποτα, ρε. Μην γίνεσαι tryhard σε οτιδήποτε, όχι μόνο τον τρόπο ζωής σου. Ας πούμε, είχε έρθει την Πέμπτη εδώ Dom, είχαμε χωρίσει σωστά. Το βλέπουμε την επόμενη μέρα και βγει πολύ ροζ. Και εμένα μου φαίνεται λίγο περίεργο και τον Dom και πολλών και δεν μιλάει κανείς να πει κάτι. Και ξαφνικά σκάει ο πέρα εδώ και μας λέει: Όπα ρε φίλε, αυτό είναι πολύ ροζ, ρε φίλε. Και ξαφνικά είναι το κουδουνάκι, τι είναι όντως είναι ροζ. Όντως, πρέπει να δω. Κοιτάει μάνα σου, κερδίδας. Μέχρι και μάνα μου. Και την Παρασκευή μας έδωσαμε να βγάλουμε ένα σχέδιο εκείνη την ώρα και όλα βγαίνουν αποτυχία. Βάψαμε τον τοίχο γύρω στις 6 φορές, 7, άρχισε να φουσκώνει ο τοίχος, έφαγε φρίκες. Δεν κάνω καν πλάκα, δεν υπερβάλλω καν. Μετά είχαμε φρικάρει, κατέληξε να κάνει κάτι πλαίσια περίεργα, όλα ήταν awkward. Είχαμε μείνει εμείς και κοιτάμε τον τοίχο έτσι. Με κατάπληξη όμως, πραγματικά σκατά. Και μετά απλά κάναμε break 2 μέρες το Σαββατοκύριακο, ξεκινήσαμε τη Δευτέρα και βγήκε αυτό. Οπότε άμα τρως φρίκες με κάτι, άστο 1-2 μέρες και ξαναπιάσεις μετά από την αρχή και μην το παρατήσεις. Δες τι αποτέλεσμα μπορείς να βγάλεις ενώ σκεφτόσουν ότι δεν μπορείς να βγάλεις κανένα αποτέλεσμα στη συγκεκριμένη περίπτωση εσύ. Ναι, αυτό. Οπότε να δώσουμε ένα μήνυμα στα παιδιά να μην τα παρατάνε και να παίρνουν τον χρόνο τους. Και άμα βλέπετε ότι κάτι δεν πάει σωστά, αφήστε το. Θα έρθω από μόνο του, ρε φίλε. Ακριβώς. Θα έρθω μόνο του.